Κράτα και τράβα και θα σου λέω ρε παιδί μου. Έλα. Να μείνει αρχείο. Λοιπόν, ξεκίνησα Πάτρα, είχα γεμίσει από αυτή την πλευρά, πήγα προς τα δω, ξαναγύρισα, γι' αυτό σου λέω κάποια χιλιόμετρα είναι στην πόλη. Οπότε ξεκινάω, πήγα Πύργο, μετά Αρχαία Ολυμπία, όλο εδώ, βγήκα εδώ Τρίπολη, Σπάρτη και εδώ πριν το Γήθιο έφυγα Μονεβασιά. Λοιπόν, σήμερα γύρισα από Μονεβασιά, πήγα από εδώ κάτω, Γήθιο, έκανα μπάνιο εδώ στο Μαυροβούνι, γύρισα από εδώ Σπάρτη ξανά, Τρίπολη και σήμερα δεν πήγα από εδώ, πήγα από πάνω. Πήγα από εδώ και γύρισα Πάτρα. Και τώρα να δούμε τα συνολικά χιλιόμετρα που έγραψα και τη βενζίνη που έκαψα. Και έχω και μία παυλακό. Τα κατάφερε αυτός.